Όχι, όχι, δεν πάνε. Δεν πειράζει, στα κανάλια θα πας κοντά. Δηλαδή, καλύτερος διοικητής από εμάς. Πάμε. Παλεύετε. Να είστε καλά. Και εμείς ευχαριστούμε που μας δεχτήκατε να συζητήσουμε. Ναι, γιατί οι άλλες παρατάξεις δεν θέλουν να συμμετέχουν. Θέλω να δω λίγο τους εργαζόμενους. Καλά, βέβαια, εγώ έζησα πριν 20-25 χρόνια τα νοσοκομεία και τότε λέγαμε πω τι χάλια που είναι τα νοσοκομεία. Έκτοτε ιδιωτεύω βέβαια, δεν ξέρω τι ακριβώς συμβαίνει, αλλά αυτά που ακούω είναι χειρότερα. Και αναρωτιέμαι πώς είναι δυνατόν από αυτό που συνέβαινε 20 χρόνια πριν και ήταν τόσο άθλιο, πώς μπορεί αυτό το άθλιο να γίνεται ακόμα χειρότερο. Είναι πραγματικά. Έχουν γίνει σημαντικά βήματα στο σύστημα υγείας, τα οποία πρέπει να τα γνωρίζετε και θα τα γνωρίσετε. Εγώ ξέρετε τι έχω ακούσει, κύριε Διοικητά, ότι ουσιαστικά εγκαινιάζονται καινούργιες αίθουσες, οι οποίες όμως δεν έχουν προσωπικό για να δουλέψουν. Και εμάς αυτό μας ενδιαφέρει σαν πολίτες. Να μπορούμε να νοσηλευτούμε με αξιοπρέπεια, με ασφάλεια, ωραία, να περιμένουμε ατελείωτες ώρες και να έχουμε κλειστές αίθουσες. Στους εργαζόμενους. Ναι. Τους ήρωες. Καλημέρα σας. Είμαστε μέλη του Σωματείου Χαμίας. Χαίρο πολύ. Πλαγιανάπος Γιάννης. Χαίρο πολύ. Της παράταξης. Χαίρο πολύ. Χαίρο πολύ. Είμαστε στη διάθεσή σας. Είμαστε. Να σας ενημερώσουμε για... Να μας ενημερώσετε. Ελπίζω να μην δημιουργούμε θέμα στην όλη την. Ναι. Έχει προσθεθεί στο νοσοκομείο σε μια παραστατικό και γίνονται έργα ανακαίνωσης σε 120 χιλιών και φέρνουν στη διάθεση του νοσοκομείου του Σωματικού Νοσοκομείου. Δύο στιγμές θα έχουν επέκταση. Οι 120 κτίρια πιστεύετε ότι θα λύσουν το πρόβλημα με τα ράντζα. Και η πρόβληση είναι σε εξέλιξη. Ένα έργο και 55 μας κάνει ένα πολύ μεγαλύτερο ρυθμό από αυτό που παρουσιάζει. Το θέμα είναι ότι πρέπει να έχουμε τόσο κτίρια όσο είναι οι ανάγκες της κοινωνίας. Και ενώ επειδή έρχεται και να μιλάμε για ράντζα. Εμείς είμαστε ένα σωματείο το οποίο είναι 3 παρατάξεις. Είναι το ΠΑΜΕ. Εμείς οι ανεξάρτητοι είμαστε από διάφορα κόμματα και δρόματα και η Ανταρσία. Δυστυχώς οι άλλοι συνάδελφοι από το ΠΑΜΕ και η Ανταρσία δεν θέλουν. Τους είπα ότι πρέπει να καλοδεχτούμε την κυρία Στανού και έτσι μου λέει εμείς δεν θέλουν να συμμετέχουν. Δεν θέλουν να συμμετέχουν. Πότε θα βγει επιτέλους το κομματικό ρε παιδιά πάνω από τις ανάγκες. Εμείς είμαστε ανεξάρτητοι. Εμείς είμαστε. Μα πώς όταν θες να μιλήσεις για σωστές εργασιακές αποδοχές, ασφάλεια στον χώρο εργασίας. Εμείς τα λέμε σε όλους τους πολιτικούς που έρχονται εδώ πέρα. Η οποία να αποδίδει κιόλας και να έχουμε και ποιότητα υπηρεσιών υγείας στους ασθενείς, γιατί γι' αυτό είμαστε όλοι εδώ. Έχει κόμμα αυτό, έχει χρώμα. 70 με 25 χρόνια εργασίας. Εγώ μετά για είναι νεοδιοριζόμενη πρόσληψη. Ήταν επικουρικός και έγινε μόνιμος τώρα με τη μοριοδότηση. Έχει 3 παιδιά ο άνθρωπος, με 8 κατοστάρικα τώρα καταλαβαίνετε. Με 8 κατοστάρικα, ναι. Λοιπόν, κάτω και από το να συντονιστούμε λίγο, να μιλήσουμε σαν επικεφαλής της παράταξης και γενικός γραμματέας του Σωματείου και γενικός σύμβουλος του ΠΟΕΔΗ. Σας καλωσορίζουμε από κοντά που ήρθατε, να γνωριστούμε κιόλας. Θα σας μιλήσουμε να έχετε μια εικόνα που σίγουρα θα έχετε, αλλά να την ακούσετε και από κάποιο σωματείο οργανωμένο που ίσως να την έχουν παρανεμνεύσει ή να σας έχουν πει άλλα. Είμαστε σε ένα νοσοκομείο το οποίο άνοιξε το 2003. Ξεκινήσαμε, γιατί εγώ έχω έρθει από άλλο νοσοκομείο, από το Ιπποκράτιο. Το ξεκινήσαμε το 2003, άρχισε να ανοίγουν οι κλινικές. Αυτή τη στιγμή έχει φτάσει το νοσοκομείο μας σε πληρότητα εδώ και χρόνια που λειτουργεί με 130% πληρότητα. Τι εννοούμε 130? 130 μονίμως. Κάθε μέρα από Δευτέρα έως Παρασκευή εξυπηρετούμε στα εξωτερικά και στα υπόλοιπα εργαστήρια 2 με 2.200 ασθενείς εξωτερικούς. Συν 700 με 50-800 μονίμως που νοσηλεύονται. Και οι 100-150 νοσηλεύονται καθημερινά στα ράτζα, στους διαδρόμους των κλινικών. Τι εννοούμε στους διαδρόμους των κλινικών? Όταν έκλεισε το Λιμωδόν, η Αγία Βαρβάρα, τα 120 κρεβάτια αυτά
που έκλεισε το νοσοκομείο, μεταφερθήκαν στο Αττικό νοσοκομείο στους διαδρόμους των κλινικών. Επιπλέον, δηλαδή, ένα μικρό νοσοκομείο μεταφέρθηκε στο Αττικό στους διαδρόμους των κλινικών. Έτσι ακριβώς. Και κλινικών. Παθολογικά. Μια βέβαια. επικίνδυνη και αθλιότητα αυτή η νοσηλεία των ασθενών. Για πολλούς λόγους, που παρασυντέρετε και εσείς είστε γιατροί και ξέρετε. Νοσοκομιακές λοιμώξεις και πολλά άλλα. Είναι επικίνδυνο. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή όλες οι κλινικές του νοσοκομείου και τα τμήματα είναι υποστελεχωμένα από προσωπικό. Τι εννοώ υποστελεχωμένα? Η κάθε κλινική έχει 35 ασθενείς μέσα και 15 ασθενείς στους διαδρόμους σε ράτζα. Και έχει στο σύνολο, άμα βγάλεις την προσταμένη και την αναπληρώτρια προσταμένη, έχει 10 ή 11 νοσηλεύτριες που κάνουν κυκλικό ωράριο. Αν αρρωστήσει μία από τις 10, δεν γίνουν οι βάρδιες. Πρέπει να δουλεύει ή ρεπό ή απόγευμα πρωί νύχτα. Και για να βγουν οι Ο άδειες. κόσμος παρετείται συνεχώς, ειδικά το νοσηλευτικό προσωπικό και μόνιμοι και συμβασιούχοι, παρετούνται, δεν αντέχουν άλλο. Δεν είναι συνθήκες, ανθρώπινες συνθήκες αυτές η νοσηλεία που κάνουν, δεν μπορούν να πάρουν άδεια με τις οικογένειές τους, με τους φίλους, να πάνε κάπου πάνω από 2 εβδομάδες, μια εβδομάδα με το ζόρι. Πρέπει να κλείνουμε κλινικές, να γίνεται σύμπτυση κλινικών που αυτομάτως τα ράτσα θα φτάσουν στην ταράτσα. Δεν θα έχουν κλίνες εδώ Δυτικής Αθήνας οι άνθρωποι να νοσηλευτούν. Γιατί? Το λέμε εδώ και χρόνια. Θέλουμε 120 με 130 νοσηλεύτριες. Να ανοίξουμε τις 7 αίθουσες του χειρουργείου από τις 14 που είναι κλειστές οι 7. Πόσο καιρό είναι κλειστές? Ώστε, δεν έχουν ανοίξει ποτέ. Ποτέ δεν έμανε. Τι εννοείται, από τότε που ξεκίνησε το Ναι. νοσοκομείο. Δεν έχει λειτουργήσει σωστά. Μισό όπως λεπτό. και είναι Από οργανωμένο τότε το- που ξεκίνησε το νοσοκομείο Ναι. μέχρι σήμερα, δηλαδή πόσα χρόνια, είπατε το 3. Από το 4 πες. 22 χρόνια. 23 χρόνια οι μισές αίθουσες χειρουργείου δεν Κάποιες είναι φορές- κλειστές επειδή ναι. δεν υπάρχει προσωπικό. Ναι, δεν υπάρχει. Έχουμε λίστες χειρουργείων. Δεν υπάρχει, βεβαίως. Πολύ Πάνω από σημαντικό, χρόνια. μεγάλη Πόσο αναμονή. περίπου είναι αναμονή? 3 χρόνια, 4. 3-4 Εννοούμε για να χρόνια. συμπληρώσουμε τα προηγούμενα χρόνια. Τώρα με τα εξωτερικά. Και γεμίζουμε για τα επόμενα χρόνια. Με τα απογευματινά χειρουργία έχει κάπως μειωθεί, αλλά ελάχιστα, έτσι. Τώρα ένα ορθοπαιδικό χειρουργείο, ένα γόνατο, 4-5 χρόνια αναμονή. Είναι